3 μέρες τώρα, κάνει σεισμούς όλη την ώρα κάθε 5 λεπτά, συνέχεια, δεν σταματάνε καθόλου. Έχει τρομοκρατηθεί όλο το νησί. Είναι νέα κίνηση. Κάνει συνέχεια. Είναι έντονη, το καταλαβαίνουμε. Αλλά κάνουμε τώρα 3 μέρες υπομονή. Αλλά το σημερινό ήταν το κάτι άλλο και γι' αυτό είπαμε να φύγουμε. Έστω για πόσες μέρες ηρεμήσουμε. Πειραιά. Πάμε να μένουμε εκεί λόγω φόβου. Τι να κάνουμε. Μετανάστες. Ήρθαμε από εδώ, φεύγουμε πάλι.